μάθηση χωρίς χαρά είναι σαν καφές χωρίς άρωμα. Και καταλαβαίνεις, αυτό που λείπει κάνει όλη τη διαφορά. Οι ενήλικες πολλές φορές απογοητεύονται από τη διαδικασία της μάθησης, γιατί αφήνουν έξω από αυτό το συστατικό της χαράς που είναι τόσο απαραίτητο. Όταν πας να μάθεις κάτι, παράδειγμα να βελτιώσεις τα αγγλικά σου, μην ξεχνάς ότι πρέπει να χαίρεσαι για κάθε μικρή εξέλιξη. Κάθε φορά που καταλαβαίνεις κάτι, κάθε φορά που λύνεται μία απορρίωση και αρχίζουν τα κουτάκια να μπαίνουν το ένα δίπλο στο άλλο, δημιουργώντας μια λυσίδα γνώσης, εκείνη τη στιγμή πρέπει να χαίρεσαι. Γιατί ναι, το κατάφερες. Αυτά που για χρόνια ήταν απορίες στο μυαλό σου, που δεν μπορούσες να εξηγήσεις γιατί χρησιμοποιούμε αυτό το χρόνο, γιατί είναι απαρέμφατο, τι είναι το causative, πότε χρησιμοποιώ την παθητική φωνή. Τώρα όλα μπαίνουν σε σειρά και τάξη. Η χαρά είναι απαραίτητο στοιχείο της μάθησης, γιατί μπορεί να ενεργοποιήσει καλύτερα τη μνήμη σου και φυσικά να μπορέσεις να αφομοιώσεις καλύτερα την πληροφορία και να μπορείς πλέον σταδιακά να τη χρησιμοποιείς. Η χαρά είναι ο καταλύτης. Είναι αυτό που μεταμορφώνει. Είναι αυτό που μετατρέπει έναν βαρετό καφέ σε μια πραγματική απόλαυση.